Γεια σου, είμαι η Κατερίνα και είμαι εδώ να σου μάθω σουηδικά. Λοιπόν, λίγα πράγματα που είναι καλά να γνωρίζουμε για την σουηδική γλώσσα είναι ότι δεν αλλάζουν τα ρήματα σε πρόσωπα. Δηλαδή, εδώ μοιάζουν τα σουηδικά με τα αγγλικά. Δηλαδή, όταν λέω τραγουδάς, τραγουδώ, τραγουδάνε, στα σουηδικά δεν έχουμε το πρόσωπο στο ρήμα, αλλά τον χρόνο. Δηλαδή, ας πούμε το ίδιο ρήμα. Sjunger, sjunger. Τελειώνει με ένα R, άρα είναι τώρα. Άρα το ρήμα τραγουδάω είναι στην τέταρτη ομάδα. Στα σουηδικά έχουμε 4 ομάδες για τα ρήματα. Η τέταρτη ομάδα έχει 2 ομάδες. Η μία που είναι ανώμαλη και η άλλη που ακολουθεί έναν κανόνα, αλλά και αυτός ο κανόνας πάλι είναι λίγο δύσκολος. Ο κανόνας αυτός είναι ότι αλλάζουν τα φωνήεντα. Τώρα θα μου πεις πόσα φωνήεντα έχουμε στα σουηδικά. Πόσα? Δεν άκουσα. Jag hörde inte. Αν απάντησες 9, είναι σωστά. 9. Άρα, ας πούμε τώρα το ρήμα τραγουδάω. Αν σου πω ότι ανήκει στην ομάδα που αλλάζουν τα φωνήεντα, πάλι έχεις 9 επιλογές από φωνήεντα. Τώρα, γυρίζουμε στο πώς θα πω ότι τραγουδάω εγώ. Sjunger, sjunger. Δηλαδή στα αγγλικά είναι singing. Όπως και στα αγγλικά δεν έχουμε το πρόσωπο, δηλαδή ποιος τραγουδάει. Είσαι εσύ που τραγουδάς, εγώ ή αυτή εκεί πέρα. Όπως στα αγγλικά θα πούμε I am singing, you are singing, they are singing. Το ίδιο ισχύει για τα σουηδικά. Jag sjunger, du sjunger. Αυτό είναι κάτι που είναι καλό να γνωρίζουμε, ότι στα σουηδικά δεν έχουμε το πληθυντικό και γενικά δεν μιλάμε σε πληθυντικό στα σουηδικά. Εγώ που σπούδασα στο πανεπιστήμιο, τους καθηγητές μου, τους έλεγα με το μικρό τους όνομα. Δεν έλεγα ποτέ κύριε, κυρία, ούτε έλεγα τα επίθετα τους. Αυτό έχει σταματήσει στη Σουηδία εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν θυμάμαι αν σταμάτησε να υπάρχει ο πληθυντικός το 70 ή το 60. Το 1960 ή το 1970. Μπορώ να το γράψω κάπου εδώ πάνω. Πότε σταμάτησε να λέμε εσείς. Και πάλι πριν δεν άλλαζαν τα ρήματα, αλλά λέγανε εσείς αντί για εσύ.